απέκτησε αυτοπεποίθηση και πείσμα να τα καταφέρω όταν δυσκολεύομαι τα μαθήματά μου. Όταν συναντώ δυσκολίες δεν απογοητεύομαι, αλλά προσπαθώ και συνεχίζω την προσπάθειά μου ώσπου να τα καταφέρω. Πιστεύω ότι το σχολείο πρέπει να προσφέρει εναλλακτικούς τρόπους μάθησης στους μαθητές, ώστε να τους βοηθάει να μπορούν να πετύχουν τους στόχους τους. Μέσα από τις δραστηριότητες που κάναμε για το Motivational Rules Education, κατάλαβα ότι μπορώ να μελετάω μόνος μου, χωρίς να χρειάζομαι κάποιον δίπλα μου συνέχεια. Νιώθω δυνατός και μπορώ να οργανώσω τη μελέτη μου και το χρόνο μου. Τα μαθήματα στο Individual Work Office με βοήθησαν πολύ σχετικά με την οργάνωση του χρόνου μου. Ήταν συναρπαστικό για μένα που έκανα μάθημα στο πάρκο, έφτιαξα παρουσιάσεις για τις γυναίκες στην επιστήμη, για την ασφάλεια στο διαδίκτυο και την υγιεινή διατροφή. Έμαθα πολλά καινούργια πράγματα με δημιουργικό τρόπο και τις πληροφορίες αυτές τις θυμάμαι ακόμα. Χαίρομαι που έφτιαξα βίντεο για τη μυθολογία και συνεργάστηκα με μαθητές από άλλα κράτη. Είμαι πολύ χαρούμενη που συμμετείχα σε αυτό το πρόγραμμα. Έμαθα νέους τρόπους να μελετώ και έμαθα ενδιαφέρουσες τεχνικές για να θυμάμαι πιο γρήγορα και να ανακαλώ στη μνήμη μου γεγονότα, ημερομηνίες και φόρμουλες. Γνώρισα πολύ καλά παιδιά από σχολεία του εξωτερικού και γίναμε πολύ καλοί φίλοι. Πήρα μέρος σε ενδιαφέρουσες δραστηριότητες όπως το παιχνίδι του γεωντοπισμού.